Για να φτιάξουμε αυτό το πολύ όμορφο πορτοφολάκι θα χρειαστούμε ένα πορτοφόλι που μπορούμε να το βρούμε παντού, μόνο η διπλό δεν έχει καμία σημασία. Ένα νήμα, εγώ χρησιμοποίησα αυτό το λεπτό, το μακραμέ. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οτιδήποτε νήμα θέλετε, αρκεί να είναι λεπτό για να μην γίνει χοντροκομμένο το πορτοφόλι μας. Ένα βελονάκι, εγώ χρησιμοποιώ ένα τριάρι αυτή τη στιγμή. Εάν εσείς θέλετε μπορείτε να βάλετε 2,5, 3 ή 3,5 ανάλογα το χέρι σας. Ένα ψαλιδάκι και ένα ποντοδείκτη. Πάμε λοιπόν να το δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Ξεκινάμε, κάνουμε το πρώτο αλυσιδάκι και 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Στο δεύτερο γαϊτανάκι από την αρχή θα κάνουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρίζουμε. Θα δουλεύουμε στην πίσω θηλίτσα του πόντου μας. Στον πρώτο πόντο κάνουμε 2 άριχτα. Στον επόμενο κάνουμε 1 και στον τρίτο πόντο κάνουμε 2 άριχτα. 1, 2. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρίζουμε. Δουλεύουμε πάντα στο πίσω μέρος του πλεκτού μας. Στο πρώτο και στο τελευταίο κάνουμε αύξηση, δηλαδή 1, 2 άριχτα στο πρώτο άριχτο, 1, 2, 3 μονά και στο τελευταίο 2 άριχτα. 1, 2. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρίζουμε τη δουλειά μας και από εδώ και πέρα θα κάνουμε 2 άριχτα, 5, 2 άριχτα και θα ξέρετε ότι στο πρώτο και στο τελευταίο κάνουμε την αύξηση, τα ενδιάμεσα είναι μονός αριθμός, δηλαδή ξεκινήσαμε 1, 3, 5, 7 και πάει λέγοντας. Αυτό θα το κάνουμε τόσο όσο θέλουμε να κάνουμε μεγάλο το κομμάτι μας, όσο δηλαδή θέλουμε να το μεγαλώνουμε. 2, 3, 4, 5 και στο τελευταίο 2 άριχτα. 1, 2. Συνεχίζουμε. 1, 2. Τώρα θα έχουμε 7. 1, 2, 3, 4,
6, 7. Στο τελευταίο θα κάνουμε 2 άριχτα. 1, 2. Και συνεχίζουμε. «37, 'Δεν ξεχνάμε το πόντο που είναι εδώ πίσω κρυμμένος και θα κάνουμε 2, ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Έχει μεγαλώσει αρκετά το κομμάτι, κάνοντας 2 από εδώ, 2 από εκεί. Τώρα βρίσκομαι 37 μονά ενδιάμεσα. Θα μετρήσουμε λοιπόν το κομμάτι μας, να δούμε αν έχουμε φτάσει στο επιθυμητό μήκος. Από εδώ περίπου θέλουμε να το φτάσουμε κάπου εδώ, για να υπολογίσουμε και την περιμετρική που θα γίνει. Θέλουμε λοιπόν λιγάκι ακόμα. Θέλουμε 2-3 σειρές ακόμα. Θα το ανεβάσω και θα το δούμε. Συνεχίζουμε. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. 2. Και πάμε να κάνουμε 39. Και όταν φτάσουμε πάλι εδώ θα ξανακάνουμε μία αύξηση, έτσι ώστε να μεγαλώσουμε το κομμάτι στο μέγεθος που θέλουμε. Τελειώσαμε και τη σειρά που έχουμε 39 συν 2 συν 2, 43 δηλαδή σύνολο. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, μετράμε λοιπόν πάλι. Νομίζω ότι είναι αρκετά καλά. Έχουμε και λίγο περιθώριο, γιατί πρέπει να κάνουμε, όπως είπαμε και πιο πριν, την περιμετρική μας. Επομένως τώρα γυρνάμε. Έχουμε αριστερά την κλωστούλα από όπου ξεκινήσαμε. Βάζουμε έναν πόντο δείκτη
Και τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μειώσεις. Τι κάνουμε τώρα? Θα κάνουμε μειώσεις από εδώ, αλλά από εδώ θα συνεχίζουμε να κάνουμε την αύξηση. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί θέλουμε εδώ να έρθει ίσιο το κομμάτι και ταυτόχρονα εδώ να το μεγαλώσουμε για να μπορέσουμε να το φτάσουμε μέχρι εδώ. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Για να κάνουμε την πρώτη μείωση μπαίνουμε πάλι στο πίσω μέρος της κλωστής, παίρνουμε κλωστή, μπαίνουμε και στο επόμενο, παίρνουμε, κλείνουμε και τους 3 πόντους μαζί. Έχουμε κάνει την πρώτη μείωση. Συνεχίζουμε, πλέκουμε κανονικά μέχρι να φτάσουμε στην άλλη άκρη της σειράς, εδώ, όπου εδώ θα πλέξουμε 2 στον ίδιο πόντο, δηλαδή θα κάνουμε μία αύξηση. Φτάσαμε στην άκρη της σειράς, θα μπούμε στο τελευταίο ποντάκι και θα κάνουμε 2 άριχτα στον ίδιο πόντο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε, κάνουμε πάλι 2 στον πόντο και συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε στο μάρκερ όπου θα κάνουμε 2 πόντους μαζί. Θα κάνουμε δηλαδή μία μείωση. Αυτό λοιπόν θα έχει ως αποτέλεσμα εδώ να ισιώνουμε και εδώ να ανεβαίνουμε. Φτάσαμε στο σημείο που έχουμε το ποντοδείκτη μας, παίρνουμε τους 2 τελευταίους πόντους και τους κλείνουμε μαζί. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε, πάλι κλείνουμε τους 2 πόντους, κάνουμε δηλαδή μείωση, 1, 2 και συνεχίζουμε να πλέκουμε κανονικά μέχρι την άλλη άκρη του πλεκτού μας, στο τέλος αυτής της σειράς. Μόλις φτάσουμε στο τέλος αυτής της σειράς θα κάνουμε πάλι μία αύξηση.
Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, κάνουμε 2, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε και ξανακάνουμε πάλι την αύξηση, 2 στο ίδιο. Συνεχίζουμε με μονά, μέχρι να φτάσουμε πάλι στον ποντοδείκτη μας, όπου εδώ θα κάνουμε μείωση. Βλέπετε ότι αρχίζει και ισιώνει. Αυτό θα το κάνουμε, εδώ το έχουμε φτάσει στη σειρά στο μέγεθος που θέλουμε, και από εδώ μεγαλώνουμε να το φτάσουμε μέχρι εδώ. Θα το δούμε. Φτάσαμε πάλι στο σημείο που έχουμε τον ποντοδείκτη μας. Κλείνουμε 2 πόντους μαζί. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρνάμε. Ξανακλίνουμε. Και συνεχίζουμε. Μετράμε το πορτοφολάκι μας. Θέλουμε λιγάκι ακόμα μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο και μετά θα σας πω τι θα κάνουμε. Έχουμε ανεβάσει αρκετά το πλεκτό μας, θα το μετρήσουμε, βάζουμε την ευθεία πλευρά στην ευθεία πλευρά στο πορτοφόλι μας και το μετράμε να δούμε αν έχουμε φτάσει στο επιθυμητό μας ύψος. Και ναι, έχουμε φτάσει. Αφού λοιπόν το φτάσαμε εδώ, θα αρχίσουμε τώρα να κλείνουμε και από τις δύο πλευρές. Θα κάνουμε μειώσεις και από εδώ και από εδώ. Και αυτό θα έρθει και θα γίνει ευθύγραμμο τμήμα, ένα παραλληλόγραμμο κομμάτι. Αρχίζουμε λοιπόν από εδώ, μειώνουμε, συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε στην άκρη της σειράς, όπου θα κάνουμε και εδώ μία μείωση και θα μειώνουμε και από εδώ και από εδώ. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς, κάνουμε μείωση,
ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε, κάνουμε πάλι μείωση και συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε πάλι στο τέλος της σειράς, όπου πάλι θα κάνουμε μείωση. Έχουμε λοιπόν μειώσεις και από τις δύο πλευρές. Θα το προχωρήσουμε και θα το δούμε πάλι. Βλέπουμε όσο κλείνουμε από εδώ και από εδώ, αρχίζει και κλείνει λίγο λίγο. Θα το μετρήσουμε πάλι. Βάζουμε στην ίσια πλευρά και το βλέπουμε. Εδώ το είχαμε φτάσει και το βλέπουμε ότι αρχίζει και κλείνει σιγά σιγά. Οπότε θα έρθει και θα ισιώσει. Αυτή είναι η τεχνική για αυτό το πορτοφόλι. Θα το φτάσω μέχρι να το κλείσω. Το ίδιο θα κάνετε και εσείς. Συνεχίζουμε λοιπόν το πλέξιμό μας, κλείνοντας πάντα και από τις δύο πλευρές, και όταν έρθει και ισιώσει θα δούμε πώς θα το τελειώσουμε. Τελειώσαμε και τον τελευταίο πόντο, κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε άριχτα γύρω γύρω. Χωρίς να κόψουμε την κλωστή μας, συνεχίζουμε. Και θα κάνουμε γύρω γύρω άριχτα. 2 άριχτα σε κάθε γωνίτσα. Το πορτοφόλι έχει γίνει έτσι. Εδώ θα έρθει και η περιμετρική και εδώ. Αυτό είναι από τη μέσα μεριά, από την ανάποδη, οπότε θα το βάλουμε έτσι να είναι καθαρό. Και αφού κάνουμε την περιμετρική μας, θα το ράψουμε.
Αυτό ήτανε, φίλες μου, τελειώσαμε. Κάναμε γύρω γύρω τα άριχτά μας. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και μεγαλύτερο όσο θέλετε το ανοίγετε και όσο θέλετε το ανεβάζετε σε ύψος και μπορεί να γίνει ένα πολύ ωραίο τσαντάκι. Βάζουμε πλαϊνά ή αν θέλουμε το κάνουμε το ποσετάκι μας και μπορεί να γίνει ένα όμορφο τσαντάκι. Προς το παρόν έχουμε φτιάξει το πορτοφολάκι μας. Τώρα θα ξεκινήσουμε να το ράβουμε. Έχει έρθει όμορφα γύρω γύρω στις άκρες και θα ξεκινήσουμε να το ράβουμε. Θα το καρφιτσώσουμε λιγάκι για να μπορέσει να μας βοηθήσει. Όταν είχα φτιάξει το κόκκινο δεν το είχα δείξει. Το κόκκινο το ριγέ. Τώρα είπα να σας το δείξω. Και το ράψιμο για όποιες κοπέλες είναι αρχάριες και δεν γνωρίζουν. Αυτό θα το κάνω δώρο σε μια πολύ αγαπημένη φίλη. Έχει ιδιαίτερη αδυναμία στο συγκεκριμένο χρώμα και θα της το κάνω δωράκι. Ελπίζω να της αρέσει και να το χαρεί. Λοιπόν, έχουμε περάσει τη βελόνα μας βάζοντας τις δύο άκρες έτσι ώστε στην άκρη να μας μείνει η φυλλιά. Το δείχνω σε όλα μου τα βιντεάκια γιατί δεν θέλουμε να κάνουμε κόμπους. Μπαίνουμε στο πλεκτό μας, στερεώνουμε καθαρά και όμορφα, να μην έχουμε κομπαλάκια και ξεκινάμε και τσιμπάμε λίγο στο πορτοφόλι και στο πλεκτό μας. Στο πορτοφόλι και στο πλεκτό μας. Προσπαθούμε να πηγαίνουμε όσο το δυνατόν πιο άκρη έτσι ώστε όταν θα λειτουργήσει το φερμουάρ να μην βρίσκει στο ράψιμο, στην κλωστή του ραψίματος, γιατί τότε θα δυσκολεύει το άνοιγμα. Πάμε λοιπόν άκρη άκρη. Και το ράβουμε γύρω γύρω πηγαίνοντας εδώ, εδώ, γύρω γύρω γύρω, γύρω γύρω, εδώ, εδώ, εδώ και καταλήγουμε στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε.
Εάν σας άρεσε φίλες μου το βιντεάκι που είδαμε σήμερα και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε την εγγραφή σας, πατήστε το καμπανάκι για να μαθαίνετε πρώτες ό,τι νέο ανεβάζω για σας. Ευχαριστώ πολύ, τα λέμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Φιλιά πολλά, γεια σας.